Λοιπόν, γεια σας. Λοιπόν, εκεί πέρα έχουμε το Rubik's Clock. Θα σου δείξω πώς το φτιάχνουμε. Λοιπόν, πρώτα κατεβάζεις αυτά τα τρία κάτω, αλλά θέλεις να φτιάξεις αυτό το σταυρό. Λοιπόν, βάζεις, πρέπει αυτά να είναι στη σωστή ώρα. Μετά κάνε αυτό πάνω και μετά κάνε αυτό στη σωστή ώρα. Λοιπόν, μετά από αυτό θες να πας εκεί και να κάνεις αυτή τη σωστή ώρα. Μετά πας κάτω. Μετά είσαι έτοιμος με το σταυρό. Τώρα πάμε στην άλλη πλευρά, που τώρα είναι ακόμη δυσκολότερα. Λοιπόν, εκεί βάζεις τη σωστή ώρα έτσι. Εκεί δηλαδή 6 και εκεί δηλαδή 6. Μετά κατεβάζεις αυτό και ανεβάζεις αυτό πάλι όπως κάναμε και το κάνεις αυτό στη σωστή ώρα. Κάτω, πάνω, αυτό εκεί πέρα. Άμα είστε τυχεροί, κάντε αυτό και είστε ακριβώς έτοιμοι. Α, ναι, και άμα οι 4 γωνίες είναι έτσι, θα μπορείτε να τις φτιάξετε έτσι. Λοιπόν, κατεβάζετε αυτά τα τρία και όποια γωνία είναι καλά, λοιπόν, θα κατεβάσεις αυτό, όποια γωνία θέλετε να φτιάξετε. Λοιπόν, έτσι, κάνεις αυτή τη γωνία στη σωστή ώρα. Μετά από αυτό, μετά ανεβάζεις αυτό, κατεβάζεις αυτό για να κάνεις ακριβώς αυτό. Και μετά κάνεις αυτό και μετά φτιάχνεις το ρολόι. Αλλά από εκεί πέρα δεν είναι σωστό. Θα το χαλάσω πάλι και θα το ξαναφτιάξω. Οκ, τώρα το χάλασα. Για να το ξαναφτιάξω τώρα θα δείτε πόσο γρήγορα το κάνω. Το έχω μάθει το Δεκέμβριο που το πήρα. Τυχερός είμαι εκεί πέρα. Πόσο γρήγορα έκανα, πείτε μου στα σχόλια.